Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σήμερα σε μια έκτακτη εκπομπή με έναν ειδικό καλεσμένο έχουμε κοντά μας τον Ανδρέα Κωστόπουλο, δικηγόρο Αθηνών, ένας βαθύς γνώσης των θεμάτων της μετανάστευσης και μαζί του θα κάνουμε μια συζήτηση εφόληκτης ύλης να αναλύσουμε τις τελευταίες εξελίξεις σχετικά με το θέμα της μετανάστευσης και ιδιαίτερα τις νομοθεσίες, τροπολογίες, το νέο νόμο και ό,τι άλλο έχει προκύψει το τελευταίο οκτάμηνο που νομίζω είναι πάρα πολλά και αξίζει τον κόπο να το συζητήσουμε, να το αναλύσουμε και γιατί όχι να δώσουμε όσο μπορούμε περισσότερη σωστή πληροφόρηση που είναι τόσο πολύ ανάγκη για όλους εσάς. Αντρέα, σε ευχαριστώ για την παρουσία σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που καλέσατε. Θα συζητήσουμε για ένα πολύ σοβαρό θέμα το μεταναστευτικό, το οποίο ταλανίζει την ελληνική κοινωνία και όχι μόνο εδώ και δεκαετίες. Ακριβώς, όπως το είπες, είστε ένας από τους... Προσπαθούμε, υποτίθεται, να λύσουμε προβλήματα μέσω των νόμων, αλλά πολλές φορές δημιουργούνται περισσότερα από αυτά τα οποία λύνονται. Ακριβώς. Να δοθούν κάποιες λύσεις. Πριν μπούμε σε θέμα της τεχνολογία, λοιπόν, πριν μπούμε στην ερώτηση, ήθελα ένα πρώτο σχόλιο. Ναι. Έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση σχετικά. Υπάρχει μια παρερμηνία γενικώς ή πολλές φορές ακόμα και οι υπηρεσίες λόγω της αδυναμίας να ερμηνεύσουν σωστά τον νόμο ή δεν λαμβάνουν υπόψη τις βεβαιώσεις ή... Αναφορικά εννοούμε τις βεβαιώσεις. Την ισχύ των βεβαιώσεων. Βάσει του νόμου η βεβαίωση έχει την ισχύ της άδειας παραμονής. Έτσι. Η βεβαίωση ισχύει μέχρι να εκδοθεί άδεια διαμονής. Άμα η άδεια διαμονής κάνει 3 και 4 χρόνια να βγει, η βεβαίωση ισχύει για το αντίστοιχο χρονικό διάστημα μέχρι να εκδοθεί. Και αυτό το νόμο βγαίνουν και λιγμένες. Τι μπορεί να κάνει ένας πολίτης τρίτης χώρας που έχει εφοδιαστεί με τη βεβαίωση ανανέωσης άδειας παραμονής? Αναφερόμαστε στις βεβαίωσεις. Καταρχάς υπάρχουν βεβαίωσεις που έχουν να κάνουν με από την ανανέωση της άδειας διαμονής και με τις βεβαίωσεις όταν είναι η αρχική άδεια διαμονής. Αναφορικά τώρα με τις βεβαίωσεις και μάλιστα αυτό προσπαθεί να ρυθμίσει και ο νέος νόμος και ευελπιστούμε να εφαρμοστεί στην πράξη. Η βεβαίωση είναι προσωρινή άδεια διαμονής. Μέχρι να βγει η κανονική άδεια διαμονής. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι επειδή οι βεβαιώσεις, οι άδειες κάνουν 3 και 4 χρόνια να βγουν από πολλές υπηρεσίες, ιδίως στην Αθήνα, ο κόσμος είναι εφοδιασμένος με μια βεβαίωση η οποία δεν ανανεώνεται, ισχύει μέχρι ότου βγει άδεια παραμονής και αυτό μπορεί να τραβάει για 3-4 χρόνια. Με αποτέλεσμα να βγαίνουν λιγμένες άδειες και να μην μπορούν να ταξιδέψουν πουθενά, πλην της χώρας καταγωγής τους. Με τον νέο νόμο, τέλος πάντων, από ό,τι φαίνεται θα δοθεί ένα τέλος σε αυτό το μακροχρόνιο διάστημα έκδοσης της άδειας διαμονής, με το στόχο σε ένα χρόνο, όσοι τουλάχιστον κάνουν αίτηση για τριετής άδειες διαμονής, που είναι εξαρτημένες εργασίες κυρίως, σε ένα χρόνο να έχουν βγει άδειές τους. Το οποίο σημαίνει ότι θα έχουν μια βεβαίωση για ένα χρόνο, στον χρόνο θα βγαίνει η άδεια παραμονής, οπότε τουλάχιστον για 2 χρόνια να έχουν την άδεια παραμονής, να μπορούν να ταξιδέψουν, να πάνε σε μια οποιαδήποτε άλλη χώρα και να μην χρειάζεται να παίρνουν συνέχεια βίζα από την πατρίδα τους για να πάνε σε μια άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Αυτό θα είναι πάρα πολύ σημαντικό κάποια στιγμή να ρυθμιστεί. Αναμένουμε τον νέο νόμο να το καλύψει. Τουλάχιστον αυτοί οι οποίοι θα έχουν τις τριετίες να μπορούν μέσα σε ένα χρόνο να έχουν την άδεια στα χέρια τους. Είναι φοβερό. Πάρα πολλές υπηρεσίες, ιδίως όπως είπαμε στην Αθήνα, στον Πειραιά, στην Παλίνη, βγαίνουν λιγμένες άδειες μετά από 2 και 3 χρόνια με αποτέλεσμα οι άνθρωποι. Εδώ έχω μια ερώτηση που αξίζει να την εξηγήσουμε και στον κόσμο. Πολλές υπηρεσίες στην Ελλάδα, οι πολλοί αλλοδαποί που έχουν την βεβαίωση, έχουν καταθέσει ενώσεις διαμονής. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι πολλές υπηρεσίες τους κόβουν τα επιδόματα ή δεν τους δίνουν τα επιδόματα. Αφορά τα ενίκια, αφορά ανεργία ή αφορά ακόμα και γυναίκες που έχουν γεννήσει και δίνονται κάποια επιδόματα. Το πρόβλημα βασικά είναι ότι δεν έχουν ενημερωθεί όλες οι υπηρεσίες ή τουλάχιστον δείχνει να μην έχουν ενημερωθεί όλες οι υπηρεσίες ότι με τη βεβαίωση ουσιαστικά εξισούται με άδεια παραμονής η βεβαίωση, καθώς είναι σε ισχύ. Βλέπουν πάρα πολύ κόσμο να ταλαιπωρείται με τα επιδόματα, να ταλαιπωρείται και στις υπηρεσίες, στα κέντρα κοινότητας, αναφορικά με τα θέματα των επιδομάτων,
Με τις τράπεζες, πολύ σημαντικά με τις τράπεζες, διότι ακριβώς δεν αναγνωρίζεται αυτή η βεβαίωση. Και τους ζητάνε την άδεια παραμονής ακόμα και με τα διπλώματα. Ή και σε άλλες περιπτώσεις, όχι μόνο με τράπεζες, και στον ΟΕΔ ακόμα. Ζητάνε ενημερωμένη βεβαίωση. Αυτή τη στιγμή, μάλιστα, το σύστημα δεν έχει βγάλει την άδεια παραμονής, η βεβαίωση αυτομάτως ισχύει. Το πρόβλημα είναι ότι δυστυχώς δεν έχουν ενημερωθεί όλες οι υπηρεσίες, δεν έχει περάσει αυτή μια εγκύκλειος που ακριβώς να σέβονται όλες οι δημόσιες υπηρεσίες και ο τραπεζικός τομέας αυτές τις βεβαιώσεις ως προσωρινές άδειες παραμονής. Εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα. Ευελπιστούμε με αυτή τη ρύθμιση, η οποία θα γίνει σε ένα χρόνο, να βγαίνουν οι άδειες παραμονής, αυτό να βοηθήσει. Επίσης, θα ήταν ένα σωστό μέτρο, δεν έχει ποτέ συζητηθεί. Αυτές οι βεβαιώσεις να φέρουν κάποιο κωδικό. Ένα barcode, ένα κωδικό, ο οποίος σκαναρισμένος ουσιαστικά αμέσως να δίνει την εικόνα στον τρίτο ότι αυτή η συγκεκριμένη βεβαίωση όντως είναι σε ισχύ. Θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο. Αυτή τη στιγμή που βλέπουμε τέτοιες μεγάλες καθυστερήσεις στις άδειες. Με ένα σκαναρισμένο κωδικό, να σκανάρεται δηλαδή ο κωδικός και να γνωρίζει ανά πάση στιγμή και η υπηρεσία, ακόμα και οι αλλοδαπές αρχές, ακόμα και στα ευρωπαϊκά κράτη να γίνεται αυτό, να μπορούν με αυτό το κωδικό να σκανάρουν τη βεβαίωση και βέβαια και πέρα να μην ταλαιπωριέται ο πολίτης και να προσπαθεί να αποδείξει τα αυτονόητα. Επί του θέματος, εάν ένας αλλοδαπός έχει απευθυνθεί σε μια αντίστοιχη υπηρεσία στην Ελλάδα που είναι νόμιμος στην χώρα, τι του συνιστείς, τι προτείνει σε αυτή την περίπτωση να επιμένει για να εξυπηρετηθεί από την υπηρεσία? Σε αυτές τις περιπτώσεις θα πρέπει να επιμείνει ακριβώς, διότι επειδή δεν υπάρχει δυνατότητα επικοινωνίας των υπηρεσιών αυτών με τις αποκεντρωμένες που εκδίδουν τις άδειες, η μόνη περίπτωση είναι να επιμείνει ο ίδιος να ζητήσει, ακόμα να μιλήσει και με τον προϊστάμενο, τον διευθυντή της αρμόδιας υπηρεσίας, ή δυνατόν ακόμα να ζητήσει τον ίδιο τον νόμο, ο ίδιος να έχει μαζί του το συγκεκριμένο νόμο που αναφέρεται στις άδειες παραμονής ότι οι βεβαιώσεις λογίζονται ως άδειες παραμονής, προσωρινής ισχύως, αλλά λογίζονται ως άδειες παραμονής, ακόμα να επικοινωνήσει και με τον δικηγόρο του. Είναι σίγουρα κάτι το οποίο οι αρμόδιες υπηρεσίες δεν το τηρούν. Προσπαθούν να διώχνουν τον κόσμο, να μην το εξυπηρετούν και του λένε δεν έχεις άδεια. Θα πρέπει να επιμένουν. Θα ζητάνε τον νόμο ή θα έρχονται οι ίδιοι με τη συγκεκριμένη διάταξη, αλλιώς θα απευθυνόνται στο. Εδώ υπάρχει ένα παράλογο με τη συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων, ιδιαίτερα στις τράπεζες, που πολλές φορές οι τράπεζες είτε δεν τους εξυπηρετούν, είτε προβαίνουν σε διαδικασία να ελέγχουν την εγκυρότητα της βεβαίωσης, ενώ δεν είναι ελεκτική αρχή. Όταν όμως ο αλλοδαπός, ο πολίτης απαιτεί από την τράπεζα να εξηγήσει τον λόγο που του διευκολύνει, γραπτός μέχρι σήμερα δεν έχει δοθεί ποτέ εξηγήσει. Ποτέ δυστυχώς υπάρχει ένα θέμα με τις τράπεζες, διότι λειτουργούν ως κράτος. Ουσιαστικά παραμερίζουν ακόμα και το ίδιο το κράτος στη λειτουργία. Δηλαδή, μπορεί το ίδιο το κράτος να έρχεται να σου δίνει ένα συγκεκριμένο δημόσιο έγγραφο και η τράπεζα να έρχεται να το αμφισβητήσει μέσω των νομικών της υπηρεσιών. Εγώ θεωρώ πως αυτό είναι καθαρά παρελκυστικό. Σίγουρα είναι πλημελής και η ενημέρωσή τους, αλλά δεν είναι δυνατόν μετά από τόσα χρόνια που πλέον οι βεβαιώσεις είναι δεδομένες, μετά από τόσα χρόνια που όλοι κυκλοφορούν με βεβαίωση. Μιλάμε τώρα ότι έχει φτάσει στην Αθήνα 200-300 χιλιάδες αλλοδαποί να είναι με βεβαιώσεις και ακόμα οι τράπεζες να ακολουθούν το ίδιο σύστημα. Είναι τελείως παράλογο και παράνομο. Και καταρχάς η τράπεζα δεν έχει κανένα δικαίωμα, δίνεται η δυνατότητα μέσω της πλατφόρμας του Υπουργείου να φαίνεται η πορεία της άδειας παραμονής. Έχουν φτάσει σε σημείο ακόμα τραπεζικοί υπάλληλοι να ζητάνε και τα συμπληρωματικά. Λέει γιατί για παράδειγμα, ας πούμε, βλέπω στην πορεία φακέλους να ζητούνται συμπληρωματικά. Τι συμπληρωματικά είναι αυτά? Δεν έχει κανένα δικαίωμα κανένας να έχει πρόσβαση και να απαιτεί από τον αλλοδαπό τι συμπληρωματικά αυτά προσωπικά δεδομένα. Εκείνο το οποίο μπορεί να ζητήσει η τράπεζα απλά να δει από το σύστημα ότι η συγκεκριμένη βεβαίωση είναι σε ισχύ. Δηλαδή το αίτημα είναι ανοιχτό, έχει παραλυθεί και εξετάζεται. Κανένα άλλο δικαίωμα δεν έχουν, αυθαιρετούν. Πλήρης αυθαιρεσία. Το θέμα είναι ότι ακόμα και μένει να στείλει στην τράπεζα, το πιο πιθανό είναι να μην απαντήσω. Επομένως, η ίδια διαδικασία πρέπει να ακολουθείται και στις δημόσιες υπηρεσίες, όσον αφορά τα επιδόματα που τα δικαιούνται οι άνθρωποι, δεν είναι νόμιμοι, είναι νόμιμοι και το προλόγιο είναι. Υπάρχουν και εγκύκλοι και νομοθεσία υπάρχει που το λέει ξεκάθαρα ότι οι άδειες παραμονής ή βεβαιώσεις και μάλιστα το ίδιο το έγγραφο της βεβαίωσης αναφέρει ότι ο κάτοχος της συγκεκριμένης βεβαίωσης έχει τα ίδια απολύτως δικαιώματα με τον κάτοχο ισχυρής άδειας διαμονής. Καμία διαφορά δεν υπάρχει.
Αυτή τη στιγμή όμως απορριφθεί το αίτημα, το οποίο ανά πάσα στιγμή μπορεί για οποιαδήποτε δημόσια υπηρεσία να ενημερώνεται ότι απορριφθεί, σε αυτή την περίπτωση βεβαίως θα ισχύσουν τα νόμιμα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει βεβαίωση, είναι υποχρεωμένος όλες τις υπηρεσίες. Είναι λίγο φανιότερο. Μια και είμαστε ακόμα στη φάση της βεβαίωσης για τη συζήτησή μας που είναι αρκετά ενδιαφέρουσα. Η επόμενη ερώτηση αφορά έναν πολύ μεγάλο όγκο αλλοδαπών που έχουν εφοδιαστεί ή μάλλον τους εδόθηκε η δυνατότητα είτε από λάθος είτε από αμέλεια από το Υπουργείο Εσωτερικών οι λεγόμενες βεβαιώσεις του 2023. Και μιλάμε εκεί, τουλάχιστον δεν έχουμε επίσημα στατιστικά, αλλά από ό,τι έχουν πει οι ίδιοι οι θύνοντες του Υπουργείου Μετανάστευσης και ιδιαίτερα του Υπουργείου Εσωτερικών, μιλάμε, υπολογίζεται περίπου 60 με 70.000 κόσμο. Επομένως είναι πολύ μεγάλο το νούμερο. Αυτοί οι άνθρωποι είτε δικαίως είτε αδίκως υποβάλλανε, εφοδιαστήκαν με μια βεβαίωση και μετά, ιδιαίτερα από 15 Σεπτέμβρη του 2023, που βγήκε η εγγύη του Υπουργείου, κριθήκαν όλοι έτσι ως καταρχιστικά αυτοσυζητήσεις και όχι μόνο, βγήκε η ποινή ότι πλέον για 5 χρόνια δεν έχουν το δικαίωμα να νομιμοποιήσει την Ελλάδα και έχουν και τη συνέχεια του ακριβώς. Τι προβλέπει ο νόμος και αν υπάρχει λύση στη συγκεκριμένη κατηγορία? Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουν υποθεί πολλά ότι κάποια στιγμή θα φρόντιζαν αυτοί οι αλλοδαποί, διότι περισσότεροι η συντριπτική πλειοψηφία αυτών προχώρησε στη διαδικασία της νομιμοποίησης μέσω αυτής της βεβαίωσης δίχως να γνωρίζουν, δίχως να έχουν απολύτως καμία γνώση των προϋποθέσεων, πέσανε θύματα απατεώνων σε μεγάλο βαθμό, αυτό πρέπει να το πούμε. Και οι άνθρωποι δίχως να το ξέρουν αυτή τη στιγμή είναι παράνομοι. Δεν έχει προταθεί κάποια λύση, δεν βλέπω στο φως να υπάρχει κάτι, ακόμα και με τον νέο νόμο δεν υπάρχει κάποια πρόβλεψη για αυτούς τους αλλοδαπούς. Είναι μεγάλο το πρόβλημα διότι αυτοί οι άνθρωποι, χάρη σε αυτές τις βεβαιώσεις, βγάλανε αφημί, βγάλανε άμα άμκα, έκαναν συμβάσεις εργασίας, εργάζονται ακόμα περισσότεροι κανονικότατα, έχουν τα ένσημά τους και ξαφνικά από τη μία μέρα στην άλλη βρίσκονται δίχως νομιμοποιητικά, βρίσκονται παράνομοι. Θα έπρεπε να δοθεί μια λύση σε αυτές τις περιπτώσεις, θεωρώ, αλλά από ό,τι φαίνεται ο νέος νόμος δεν σκοπεύει να τους καλύψει. Είναι μεγάλο θέμα. Και κυρίως το γεγονός ότι δεν είχαν γνώση. Το λάθος για μένα ξεκινάει από αλλού. Θα έπρεπε το ίδιο το Υπουργείο αυτή τη στιγμή θέλησε να κάνει ηλεκτρονική υποβολή για αρχικές άδειες διαμονής. Θα έπρεπε αυτή η ηλεκτρονική υποβολή βεβαίως να γίνει με τα απαιτούμενα δικαιολογητικά, όμως το σύστημα να μην εξέδιδε αυτομάτως βεβαίωση, να εξέδιδε μόνο το αποδεικτικό υποβολής, να γινόταν η μελέτη του φακέλου από τους αρμόδιους εισηγητές και σε κάθε περίπτωση, εφόσον πληρούνται οι προϋποθέσεις, να εκδίδεται η βεβαίωση. Το λάθος ξεκίνησε από εκεί. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι δεν υπήρξε σκοπιμότητα πίσω από αυτό, αλλά μια σαφής έλλειψη γνώσης, μια ανεπάρκεια των ανθρώπων που ασχολήθηκαν με το συγκεκριμένο κομμάτι. Ποτέ σε αρχική αίτηση άδειας διαμονής δεν κατεβάζεις που λέμε βεβαίωση. Να τα αποτελέσματα. Οι άνθρωποι πήγαν σε κάποια γραφεία, περισσότεροι πέσαν και θύματα και οι άνθρωποι δίχως να το καταλάβουν βρέθηκαν αυτή τη στιγμή να είναι παράνομοι. Ανθρώπων είναι τεράστιος. Πάρα πολύ και πιο πολλοί από αυτούς είναι γεγονός ότι απασχολήθηκαν. Δεν πήγανε μια βεβαίωση και φύγανε. Οι άνθρωποι αυτοί απασχοληθήκαν κυρίως στην εστίαση, διότι αυτές οι βεβαιώσεις δόθησαν κατά την περίοδο του εξάμηνου Απριλίου-Οκτωβρίου, που η Ελλάδα γνωστό το εξάμηνο αυτό λόγω της αυξημένης τουριστικής κίνησης δουλεύει με την εστίαση σε πολύ μεγάλο βαθμό, τα ξενοδοχεία, τα εστιατόρια, οι καφετέρειες, τα μπαρ. Οι άνθρωποι εκεί απασχολήθηκαν αυτό το χρονικό διάστημα και μόλις άρχισε να κλείνει η σεζόν, κατά τον Σεπτέμβριο-Οκτώβριο μήνα, που πλέον δεν θα χρειάζονται, άρχισαν να βγαίνουν σε οριδόνια απορρίψεις. Δηλαδή είναι ό,τι απαράδεκτο. Δηλαδή ουσιαστικά μιλάμε για μια εκμετάλλευση, βασικά μια μεγάλη εκμετάλλευση σε βάρος των εργαζομένων των αλλοδαπών. Μια μεγάλη εκμετάλλευση, μια μεγάλη δικία εν ολίγης, που πολύ φοβούμε δεν θα τακτοποιηθεί. Ένας εκ των συγκεκριμένες κατηγορίες αλλοδαπών στραφεί στα δικαστήρια για να δικαιωθεί ή μάλλον να έρθει τουλάχιστον η απαγόρευση ή η απέλαση ή οποιαδήποτε ποινή έχει. Τι τύχη θα έχει αυτή η ενέργεια? Νομίζω πως έχουν κινηθεί, υπάρχουν ήδη αποφάσεις οι οποίες έχουν δικαιώσει αλλοδαπούς σε πρώτο βαθμό. Το θέμα βέβαια είναι ότι η διοίκηση προχωρά τη διαδικασία, ασκεί έφεση, έχουν φτάσει ακόμα και στο σημείο να υποβάλουν και στο Συμβούλιο Επικρατείας αναιρέσεις.
Εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ουσιαστικά, όταν αρχίζει αυτή η ασφικτική πίεση από το κράτος, είναι δεδομένο ότι σε ένα τρίτο βάθμιο, στο ανώτατο δικαστήριο, τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Υπάρχουν και αποφάσεις θετικές πάντως. Υπάρχει διαβάθμιση, αλλά το θέμα είναι ότι σε όσες τέτοιες περιπτώσεις το Υπουργείο, το κράτος ασκεί όλα τα ένδικα μέσα, τα οποία βεβαίως συνήθως και πέρα το ότι είναι κοστοβόρο για έναν αλλοδαπό, είναι πολύ ψηλό το κόστος να φτάσει να δικαιωθεί μέχρι τον ανώτατο βαθμό. Σε αυτές τις περιπτώσεις δυστυχώς όμως τα πράγματα είναι αποθαρρυντικά, λειτουργούν αποθαρρυντικά. Πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Αυτή τη στιγμή και συγκεκριμένα σήμερα στις Ελληνικές Βουλές έχει πάει το νέο νομοσχέδιο του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου με τίτλο «Πρόθεση πολιτικών νόμιμης μετανάστευσης, ενσωμάτωση της οδηγίας 1233 του 24» σχετικά με την ενιαία διαδικασία υποβολής αίτησης για τη χορήγηση στους υπήκους τρίτων χωρών ενιαίας άδειας διαμονής και εργασίας στην επικράτεια κράτους μέλους και σχετικά με το κοινό σύνολο δικαιωμάτων για τους εργαζόμενους από τρίτες χώρες που διαμένουν νομίμως σε κράτος μέλος, τροποποίησης του κώδικα μετανάστευσης και άλλες διατάξεις. Ναι. Ο τίτλος είναι αρκετά μακρύς και ήθελα να σχόλια από αυτού. Διότι εδώ αυτό δείχνουμε, ή μάλλον χρειάζεται μια εξήγηση σχετικά με την έννοια ενιαίας άδειας. Ξέρουμε ότι η ενιαία άδεια είναι μόνο για μακρόν διαμένοντος. Οι υπόλοιπες άδειες είναι έτσι. Ναι. Εδώ τι εννοεί, προβλέπεται οι άδειες που θα δουν είτε είναι ισχύως διετίας, τριετίας ή άλλης κατηγορίας θα είναι ενιαίες, θα αναγνωριστούν και από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες ή... Λογικά θεωρώ πως ερμηνεύεται πως θα ισχύουν όποτε ισχύει για την όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση χώρες, θα ισχύει και την Ελλάδα. Είτε πρώτη για άδειες για μέλος οικογένειας Ευρωπαίου πολίτη, μέλος οικογένειας πολίτη τρίτης χώρας, να υπάρχει ένα ενιαίο πλαίσιο και να μην στεκόμαστε μόνο στις άδειες επιμακρών. Να υπάρχει ένα ενιαίο πλαίσιο, διότι ακριβώς στην Ελλάδα υπήρχε μια μεγάλη διαφοροποίηση και με τις άδειες και με τα παράγοντα τα οποία πληρώνουν και μάλιστα είχαμε και πρόβλημα με τις ευρωπαϊκές οδηγίες, διότι δεν τις εφαρμόζαμε και βάζαμε πολύ ψηλά παράβολα. Το οποίο δεν ίσχυε στο εξωτερικό, υπήρχε ενιαίος τύπος παραβόλου για τις άδειες εργασίας, ενώ εδώ υπήρχαν πολύ ψηλά παράβολα. Θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρξει μια ενιαία ρύθμιση για να μπορούν ακριβώς και οι αλλοδαποί να γνωρίζουν ότι φεύγοντας από την Ελλάδα και πηγαίνοντας σε κάποια άλλη ευρωπαϊκή χώρα θα έχουν την ίδια αντιμετώπιση όσο αφορά τα δικαιώματα της υποχρεώσης τους. Είναι γεγονός ότι αυτή τη στιγμή είναι στην επιμακρό. Να δούμε πώς θα είναι και θα εξειδικευτεί και στις άδειες εργασίας. Κύριε Κωστόπουλο, ξέροντας ότι έχοντας την εμπειρία πολλών ετών, δεκαετίων στις πλάτες σου σχετικά με θέματα ανάστασης, η πρώτη ερώτηση που θα έκανε πιστεύω κάθε αλλοδαπός είναι τι φέρνει ο νέος νόμος, τι θα περίμενε κανείς από τον νέο, εκτός από τους επιμέρους σημεία και Σαφώς δεν καλύπτει το ευρύ φάσμα των μεταναστών στην Ελλάδα. Καλύπτει κάποιες περιπτώσεις, προσπαθεί να διορθώσει κάποιες αδικίες, οι αδικίες είναι πάρα πολλές, προσπαθεί να καλύψει ένα πολύ μικρό μέρος αυτών των λαθών που έχουν γίνει αυτά τα χρόνια. Μην παίρνουν πάρα πολλά πράγματα οι οικονομικοί μετανάστες. Είναι πολύ μικρό το καλάθι. Εκείνο το οποίο σε αδρές γραμμές είναι προσπαθούν σαφώς να βοηθήσουν τους υπερήλικες των άνω των 65-67 ετών, επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο οι άνθρωποι σε αυτήν την ηλικία και εργόσημα να βρουν και σύμβαση να κάνουν εργασία, να απασχοληθούν. Θα υπάρχει αυτή η δυνατότητα να ανανεώνουν επί τριετία τις άδειές τους με βάση μια ιδιωτική ασφάλιση. Να έχουν μια ιδιωτική ασφάλιση, μια και δεν μπορούν να έχουν ασφάλιση στο ΝΕΦΚΑ. Αυτό είναι ένα καλό στοιχείο, διότι δεν μπορεί να έχει απέτηση από έναν άνθρωπο που είναι 30-35 χρόνια στην Ελλάδα. Ξαφνικά, επειδή δεν έχει ασφάλιση δημόσια, να τον διώχνεις. Με λίγα λόγια του λες, σηκωφύγε. Είναι πάρα πολύ δύσκολο δηλαδή έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ζήσει τα περισσότερα χρόνια της ζωής του στην Ελλάδα, ξαφνικά του λες ότι μια μέρα στην άλλη είσαι παράνομος και πρέπει να σηκωθεί να φύγεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει μια πρόνοια για αυτούς με ιδιωτική ασφάλιση να καλυφθούν. Υπάρχει το μεγάλο θέμα με αυτούς οι οποίοι έχασαν τις άδειές τους, μείνανε παράνομοι, διότι ακριβώς από λάθη, από απερισκεψία έληξε. Και λογικό είναι μεταξύ μας, γιατί όταν έχεις μια άδεια παραμονής, καταθέτεις και βγαίνει μετά άδεια από 3 χρόνια και την παίρνεις στα χέρια σου, ο κόσμος μπερδεύεται, έχει χάσει τη σειρά του. Περιμένει να πάρει άδεια, με μια βεβαίωση, ξαφνικά βγαίνει άδεια του λιγμένη και ξαφνικά χάνει την προθεσμία του 1 μήνος και μπαίνει παράνομος. Θα γίνει σε αυτορύθμιση να καλυφθούν όσοι δεν ανανέωσαν πρόθεσμα, αλλά δεν ξέρουμε κατά πόσο χρονικό διάστημα θα ισχύσει αυτό αναδρομικά. Ο στόχος, από ό,τι και ακουστεί, είναι να γυρίσει ένα χρόνο πίσω από την ψήφιση του νόμου. Δηλαδή να καλυφθούν βασικά όσοι μέσα στο 2025, Γενάρη, Φλεβάρη μήνα και
Εκεί κατέστησαν παράνομη, δεν ανανέωσαν πρόθεσμα. Άλλος ένας στόχος, άλλη μια παράμετρος λέγεται ότι από εδώ στο εξής, όταν λύγει μια άδεια παραμονής, δεν θα σου δίνει περιθώριο 1 μήνα πλέον, θα σου δίνει 3 μήνες περιθώριο, υπό την προϋπόθεση ότι θα υπάρχει ένα προοδευτικό τέλος, μια προοδευτική αύξηση του τέλους μέσα στο μήνα από τη λήξη 100, στο δεύτερο μήνα 200, στον τρίτο μήνα 300. Λέει μάλιστα ο Υπουργός ότι αυτές οι λύσεις είναι μια δεύτερη ευκαιρία, δίνεται στους αλλοδαπούς. Όταν ακριβώς λέει αυτή η δεύτερη ευκαιρία θέλει ακριβώς να καλύψει κάποιες λίγες περιπτώσεις βασικά αλλοδαπών που έχασαν τις άδειές τους και δεν ανανέωσαν εγκαίρως προθέσμος, αλλά το μεγάλο φάσμα δεν το καλύπτει. Και γι' αυτό το λέει μάλιστα δεύτερη ευκαιρία, δεν θέλει να δώσει σε κανέναν άλλον. Οι 3 ετίες έχουν κλείσει, όπως γνωρίζουμε, που ίσχυσαν το 2024 μέχρι αρχές του 2025 με τον εργοδότη. Οι 7 ετίες εξαιρετικοί τελειώσανε και αυτό το Σεπτέμβρη μήνα. Ο στόχος με λίγα λόγια είναι όσο δυνατόν να περιορίσουμε τους νόμιμους μετανάστες. Τη δεκαετία. Επαναφέρει τη δεκαετία που κακώς η δεκαετία είχε σταματήσει, διότι αν σκεφτεί κανείς ότι υπήρχαν πάρα πολλοί που πήγαν δεκαετούς άδειες κυρίως ως μόνιμη διαμονή από παιδιά ή από συζύγους Έλληνες, ξαφνικά τους γύρισε στα 5 χρόνια, ο νόμος του 24, και όχι μόνο να τους γύρισε στα 5 χρόνια, τους έλεγε ότι πρέπει να έρθουν και στην Ελλάδα. Δηλαδή άνθρωποι πάρα πολλοί οι οποίοι πήραν τις άδειες παραμονής, έχουν φτιάξει την οικογένειά τους και με τα παιδιά τους Ελληνόπολα με τον σύζυγο ή με τη σύζυγο Έλληνες, ξαφνικά αυτοί οι άνθρωποι βρέθηκαν να παίρνουν μια 5ετή άδεια και υπό προϋποθέσεις να προσπαθήσουν να αποδείξουν ότι δεν λείψανε μεγάλο χρονικό διάστημα από τη χώρα την προηγούμενη 5ετή και να βρίσκονται πάλι παράνομοι. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα έπρεπε η δεκαετία και σωστά επανέρχεται με τον νόμο να ξαναγίνει νέα δεκαετία, μόνιμη διαμονή δεκαετία, να έχει ως προϋπόθεση να κάνεις ξανά νέα δεκαετία. Δηλαδή έχεις πλέον θεμελιώσει μια μόνιμη διαμονή στη χώρα και να ανανεώνεις για 10 χρόνια. Αυτό είναι το σωστό. Αυτό είναι μια καλή ρύθμιση η οποία προωθείται και πρέπει να περάσει αυτό. Στην τοποθέτηση του Υπουργός στην αντίστοιχη επιτροπή αναφέρθηκε και ενημέρωσε σχετικά ότι όσοι έχουν άδειες διαμονής εξαρτημένης εργασίας, οι άλλες έως 3 χρόνια θα πρέπει να είναι σε σχέση εργασίες, αν έχουν ή άλλο αλλοδαπός μείνει 3 μήνες χωρίς εργασία, χάνει την άδειά του. Αντίστοιχες οι άλλες άδειες που έχουν μεγαλύτερη ισχύ έως 6 μήνες. Δεν έχουμε ξεκάθαρη εικόνα τι εννοεί, πώς θα εφαρμοστεί αυτό. Δηλαδή, παράδειγμα που είναι πολύ σημαντικό, είναι με πολύ μεγάλο ποσοστό αλλοδαπών εργάζονται στις επιχειρήσεις στο τουριστικό τομέα. Ναι. Το υπόλοιπο χρόνο είτε παίρνουν κάποια επιδόματα είτε είναι άνεργοι. Θα προβλέπετε κάποια μελέωση κατηγορία ή άλλοι αλλοδαποί συγκεκριμένα. Είναι πολλές γυναίκες που ξέρουν ότι είναι κατά χιλιάδες, με πάρα πολύ μεγάλο αριθμό, εργάζονται ως οικιακή βοηθή ή ως σε σπίτια. Δεν έχουν δυνατότητα. Τι προβλέπει, θα υπάρχει κάποια μέλημα σε αυτό? Να δούμε τον νόμο βασικά. Τι θα είναι στην τελική του μορφή. Σίγουρα είναι πρόβλημα. Σίγουρα είναι πρόβλημα γιατί και με τις συμβάσεις. Ακριβώς ξέρουμε ότι πάρα πολλοί κόσμος απασχολείται στον τουριστικό τομέα, γιατί η Ελλάδα βασικά τουρισμό εξάγει. Και με τις εξάμηνες συμβάσεις υπάρχει μεγάλο πρόβλημα τι γίνεται μετά τη λήξη τους. Τι θα γίνει σε αυτές τις περιπτώσεις? Θα δέχεται δηλαδή πλέον η υπηρεσία μετανάστευσης ότι παραμένει ο άλλος άνεργος και παίρνει το επίδομα για τους 6 μήνες μέχρι ξανά να εργαστεί για το επόμενο εξάμηνο? Αυτό το είδαμε σε πολύ μεγάλο βαθμό. Συνέβη και με τις βεβαιώσεις που δόθησαν με τον νόμο της τριετίας, που τα αφεντικά κάνανε δήλωση για πρόληψη και περιμέναν να πάρουν βεβαίωση. Και υπήρξαν υπηρεσίες, ακόμα και στην Αττική το γνωρίζουμε, αποκεντρωμένη, η οποία έκανε να βγάλει τη βεβαίωση 7 και 8 μήνες. Σε αυτές τις περιπτώσεις όμως το αφεντικό έλεγε: εγώ ξεκινάω τον Απρίλη μήνα να δουλεύω και θέλω κάνω τη βεβαίωση για τον υπάλληλό μου, για τον εργάτη μου, τον εργαζόμενό μου, ότι θα τον απασχολήσω με στόχο να πάρει τη βεβαίωση μέσα σε 1,5 μήνα την υπηρεσία. Οι άνθρωποι κατέθεσαν τα χαρτιά τους για τριετία με βάση με τον εργοδότη με τον νόμο τον 5078, κατέθεσαν Απρίλη μήνα, είχαν φτάσει Οκτώβρη μήνα, δεν είχαν πάρει τη βεβαίωση. Τελείω το εξάμηνο και να λένε οι εργοδότες, εμείς δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να συνεχίσουμε να τον απασχολούμε, πρέπει να κλείσουμε. Έκλεισε η σεζόν. Αυτά ήταν τα γραφικά. Ότι ακριβώς δυστυχώς αυτό που λέμε ότι πολλές ακόμα υπηρεσίες μέσα στην μετανάστευση δεν γνωρίζουν τη λογική της αγοράς.
θέλουμε να πιστεύουμε ότι σε αυτές τις περιπτώσεις θα καλυφθούν. Δηλαδή, ότι θα δουλεύουν σεζόν και μέσω των επιδομάτων και μέσω του ΑΕΠ θα μπορούν οι άνθρωποι να καλύπτονται. Και να μην υπάρχει πρόβλημα. Να θεωρείται δηλαδή πως δουλεύουν συνεχόμενα. Και να μην υπάρξει αυτό το πρόβλημα. Αλλά για μένα το κυριότερο είναι άλλο. Ότι θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να πιεστεί και η εργοδοσία. Να πιεστεί σε μεγάλο βαθμό και η εργοδοσία. Και να υπάρξουν πολύ πιο αυστηρές κυρώσεις για τους εργοδότες οι οποίοι απασχολούν με μαύρη εργασία τους εργαζόμενους. Γιατί ουσιαστικά, όπως και το κάνουμε, ο εργοδότης έχει τη δύναμη και όχι ο εργαζόμενος. Και όταν μιλάμε μάλιστα για λοδαπούς εργαζόμενους, έτσι, στις περιπτώσεις αυτές δεν έχουν κανένα δικαίωμα. Τα δικαιώματα βασικά τα έχει ο εργοδότης. Εκείνος κάνει το. Έχει που λέμε και το μαχαίρι και το καρπούζι. Εκεί θα πρέπει το Υπουργείο σε συνδυασμό και με το Υπουργείο Μετανάστευσης και σε συνδυασμό με το Υπουργείο Γεωργίας και με το Υπουργείο Εργασίας να προσπαθήσουν κατά κάποιο τρόπο όσο δυνατόν να πιεστεί η εργοδοσία να εφαρμόσει τον νόμο. Γιατί δυστυχώς πάρα πολλοί αλλοδαποί τους λένε τελείωσε. Δεν θα δουλέψετε μέσα, θα σας έχουμε μαύρη εργασία. Υπάρχουν και αυτά. Θα σας είστε άμα σας αρέσει. Με μαύρα. Τι θα γίνει σε την περίπτωση. Πρέπει δηλαδή ακριβώς η ίδια η εργοδοσία να θα λογοδοτήσει. Δεν έχει να κάνει με τον εργαζόμενο. Είναι σε θέση άμυνα, σε θέση ισχύως είναι εργοδοσία. Αν μπορέσει λοιπόν το Υπουργείο και με τους υπόλοιπους φορείς και κυρίως με το εργασίας να πιέσει σε αυτή την κατεύθυνση και την εργοδοσία, θα πάμε πολύ καλύτερα. Τότε ναι, όντως, στο εξωτερικό ισχύει αυτό. Στη Γερμανία, στη Γαλλία, στην Ιταλία ζητάνε συνεχόμενες συμβάσεις, αλλά φυσικά δεν υπάρχει αυτό της μαύρης εργασίας, το φαινόμενο που υπάρχει στην Ελλάδα. Γιατί πολύ απλά υπάρχουν πολύ ισχυρά εργατικά κέντρα, υπάρχει η επιθεώρηση εργασίας, που ακριβώς υπάρχουν αυστηρότατες ποινές για τους παρανομούντες εργοδότες. Αυτό στην Ελλάδα είναι λίγο διαφορετικά. Τα θέματα είναι πάρα πολλά. Θέλω με δύο κουβέντες να περιγράψεις τα συν και τα πλην της τελευταίας ή όλου του πλαισίου νομοθεσίας σχετικά με τους αλλοδαπούς, γιατί είναι ένα θεματάκι που αφορά το τελευταίο νόμο, αλλά όχι μόνο. Γενικώς, ό,τι έχει ψηφιστεί τα τελευταία χρόνια. Το τελευταίο χρόνο, ιδιαίτερα από πέρσι, όταν έγινε αυστηροποίηση με τους πρόσφυγες από τον Ιούλιο και μετά, νομίζω ότι υπάρχει μια αυστηροποίηση πάρα πολύ μεγάλη εις βάρος των μεταναστών. Ενώ στην πραγματικότητα, αν το συγκρίνουμε αυτό με τους αριθμούς, τους ήδη υπάρχοντες αλλοδαπούς στην Ελλάδα, κάπου υπάρχει ένα κοινό που δεν ταιριάζει στην Ελλάδα. Γιατί αν όλος ο Υπουργός μιλάει για 790.000 νόμιμους αλλοδαπούς στην Ελλάδα, μην ξεχνάμε ότι τουλάχιστον το 1 τρίτο αυτών των αλλοδαπών δεν είναι αλλοδαποί τρίτων χωρών, είναι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επομένως, τους συμπεριλαμβάνει πολιτικά στους αλλοδαπούς, αλλά αυτό όμως δεν έχει καμία σχέση με το σαφώς προσπαθεί να διωγγώσει το πρόβλημα. Επομένως, για τον λόγο του αληθές, νομίζω ότι αξίζει ένα σχόλιο επ' αυτού, γιατί μιλάμε για περίπου 600.000 νόμους αλλοδαπούς. Και δεν έχει καμία σχέση με τους αριθμούς που αγώνα σήμερα. Άρα λοιπόν, η αυστηροποίηση του νόμου βοηθάει την οικονομία, βοηθάει την Ελλάδα ή απλά έχει ένα πολιτικό όφελος? Κυρίως είναι πολιτική λόγη. Πρέπει να το πούμε αυτό, πως είναι καθαρά πολιτική λόγη. Γενικώς. Επειδή ακριβώς έχει αυστηροποιηθεί και σε ευρωπαϊκό πλαίσιο η μεταναστευτική πολιτική, η Ελλάδα σε αυτή την περίπτωση προσπαθεί κατά κάποιο τρόπο να ακολουθήσει και τις υπόλοιπες χώρες να αυστηροποιήσει αυτό το πλαίσιο. Σαφώς όμως στην Ελλάδα το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι όπως θα το κάνουμε και στον πρωτογενή και στον δευτερογενή τομέα είναι πολύ σημαντική παρουσία μεταναστών των αλλοδαπών εργαζομένων. Βλέπουμε δηλαδή ότι και στην αγροτική οικονομία και στην εστίαση, ως επιτοπλίστων, δεν μιλάμε και για την οικοδομή, στις κατασκευαστικές, πάρα πολλοί είναι αλλοδαποί. Με την αυστηροποίηση αυτού του πλαισίου θα είναι πολύ μεγαλύτερο το πρόβλημα, όπως είπαμε. Δεν υπάρχουν εργατικά χέρια. Αυτό είναι το μεγάλο θέμα. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε και στον αγροτικό τομέα υπήρξαν μεγάλα χρονικά διαστήματα που δεν είχαμε ανθρώπους ακόμα να κάνουν και για τη βασική συγκομιδή. Δεν υπήρχαν πρόσωπα. Για μένα είναι περισσότερο θέμα πολιτικό. Είναι καθαρά πολιτικό. Έχει καθαρά πολιτικές αποχρώσεις ο συγκεκριμένος νόμος, αλλά και οι τελευταίες νομοθετικές ρυθμίσεις έχουν καθαρά πολιτική χρειά. Για μένα και αυτός ο νόμος και ο προηγούμενος λίγα πράγματα έκανε, λίγο κόσμο ουσιαστικά νομοποίησε και
αρχίζουμε δηλαδή και είμαστε επιφυλακτικοί, δηλαδή τελικά θέλουμε να έχουμε νόμους ή τελικά έχουμε σαν βασικό στόχο να νομοποιήσουμε κάποια μερίδα και να μείνουν πάρα πολύ παράνομοι. Γιατί εγώ αυτό φοβάμαι ότι και με τον νέο νόμο και με τις επιθυμίες που γίνανε τα τελευταία 2-3 χρόνια, πάρα πολλοί αλλοδαποί παραμένουν παράνομοι, να έχουν το φόβο της πιθανής απέλασης και της σύλληψης. Δεν είναι δυνατόν όμως ένας κρατικός μηχανισμός και με όλη την αστυνομική δύναμη να κυνηγάμε, μιλάμε τώρα, εκατοντάδες χιλιάδες παράνομους αλλοδαπούς. Ούτε αυτό θα συμβεί. Απλά περισσότερο θέλουμε να έχουμε κατά κάποιο τρόπο και πάρα πολλούς παράνομους, με αυτούς τους νόμους που ψηφίζουμε αφήνουμε πάρα πολλούς εκτός νομιμότητος, εκτός νομιμοποίησης, οι οποίοι θα κυκλοφορούν στην Ελλάδα με τον φόβο ότι θα απελαθούν, και αυτό σημαίνει βεβαίως ότι θα γίνει πολύ πιο εύκολα, θα γίνεται έρμεο της εργοδοσίας. Και τελικά θα βοηθήσουμε σε κάποιο βαθμό και την ίδια την εργοδοσία να χρησιμοποιεί αυτούς τους παράνομους. Αυτό θα κάνουμε τελικά. Εκεί οδηγούμε. Δεν είναι δυνατόν πραγματικά να φτιάχνεις, να ψηφίσεις νόμο και εκεί που θα περιμένεις για παράδειγμα να νομοποιήσεις από τους 100, τους 30, τους 40, να νομοποιήσεις τους 5. Τι θα κάνουν οι υπόλοιποι? Θα πρέπει να βρεθεί μια λύση για τους άλλους. Αλλά στατιστικά με τον νέο νόμο της τριετίας που ουσιαστικά αναφερθήκαμε και πριν. Ναι, ένα χρόνο περίπου. Λοιπόν, ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία. Υποβληθήκαν περίπου 50.000 αιτήσεις, συγκεκριμένα 48.000 αιτήσεις, και οι τελευταίες στατιστικές που τις έχω κατεβάσει από το Ινστιτούτο λέει από τις 48.000 αιτήσεις, οι 12.000 έχουν απορριφθεί ως καταχρηστικές, που είναι άνθρωποι που είχαν υποβάλει παλιότερα βεβαίως και υπάγονται στις απαγόρευσεις του νόμου, έτσι. Έχουν εγκριθεί περίπου 12.000 άδειες παραμονής. Άρα μιλάμε ότι του δηλαδή. Άρα λοιπόν και το υπόλοιπο εκκρεμεί που έτσι. Πάρα πολλές εγκαταστάσεις. Πάρα πολλές εγκαταστάσεις. Και ζητάνε συμπληρωματικά. Οι περιφέρειες ζητάνε συνεχώς επαγγελματικές συμπληρωματικά. Για παράδειγμα, όταν ο άλλος δεν είναι εργαστή, ζητάνε οικογενειακής κατάστασης, ζητάνε γέννησης, ζητάνε ξανά οικογενειακής κατάστασης, ζητάνε ξανά χαρτί από το αφεντικό. Ακόμα και ένας εργοδότης δεν είναι δυνατόν μετά από 1,5-2 χρόνια να είναι υποχρεωμένος να κρατήσει το συγκεκριμένο αλλοδαπό. Ήταν και ένα κενό γράμμα αυτό. Λάθος και αυτό της τότε πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου να ζητάει από τον έναν εργοδότη να τον δεσμεύει για τόσους μήνες και για χρόνια ότι θα είναι το συγκεκριμένο εργαζόμενο. Δεν είναι δυνατόν να εξαναγκάζεστε έναν εργοδότη να κρατάει για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα έναν εργαζόμενο. Υποτίθεται ότι θα καταθέσει τα έγγραφα, θα δώσει ο εργοδότης στη συγκατάθεσή του τη δήλωσή του και μετά από ένα χρονικό διάστημα, 2-3-5 μήνες, θα του βγάλει και την άδεια παραμονής. Εδώ μιλάμε οι βεβαιώσεις κάνανε 8 και 9 μήνες σε κάποιες αποκεντρωμένες, να βγουν οι βεβαιώσεις και οι άδειες ακόμα να βγουν. Δηλαδή μιλάμε για 48.000 και έχουν νομοποιηθεί τη μισή. Δηλαδή έγινε τόσο μεγάλος δώρο για 24.000 εργαζόμενους. Αυτά λέει τα επίσημα στατιστικά του Υπουργείου. Για μια κομμόπολη μιλάμε. Είναι πολύ, δηλαδή ουσιαστικά αποτύχαμε. Προφανώς το υπόλοιπο που εκκρεμεί για να εξεταστεί, ίσως υπάρχουν και οι άνθρωποι συγκεκριμένοι στις απαγορεύσεις του νόμου που δεν έχουν δυνατότητα λόγω της συμβουλής. Η επόμενη ερώτηση αφορούσε την μόνιμη άδεια παραμονής ή την αόριστη διάρκεια που είπε και τότε, που κάποιες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης την έχουν. Αλλά προφανώς με τις νέες εξελίξεις και τις αλλαγές στην νομοθεσία νομίζω δεν είναι ηχηρό να την ερώτηση αν προβλέπεται να επανέλθει μια αόριστη διάρκεια άδεια. Δεν νομίζω. Αποκλείεται. Εγώ το θεωρώ απίθανο. Δεν νομίζω. Οι μόνιμες διαμονές είναι αυτές, όπως είπαμε, οι δεκαετούς, οι οποίες ως μόνιμες θα επανέλθουν στο καθεστώς της ανανέωσης για άλλη μια δεκαετία ως ανανέωση μόνιμης. Κάτι άλλο αποκλείεται. Ο στόχος είναι όσο δυνατόν να περιχαρακώσουμε κατά πρώτο. Κωστόπουλο, ήθελα να σας ευχαριστήσω από καρδιάς για την συζήτηση, την παρουσία σου εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ιδιαίτερα για κάποια πράγματα πρέπει να λέγονται και κάποιες αλήθειες όσο και TV. Επιφυλάσσουμε και θα ήταν χαρά μας να σε ευχαριστήσουμε το άμεσο μέλλον και ιδιαίτερα μόλις ψηφιστεί ο νόμος για να δούμε τις συνέχειες. Να δούμε ακριβώς, να δούμε τις λεπτομέρειες. Γιατί τις λεπτομέρειες κρυβόνται πολύ. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε και θέλω να απευθύνω σε μια έκκληση στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν να μας στείλουν τις ερωτήσεις τους, μήπως δώσουμε τεκμηριωμένες και επίσημες απαντήσεις, διότι υπάρχει, όπως είπες και εσύ και όπως έχουμε πάλι μένει σε εμείς, πάρα πολλά ακούγονται, ακριβώς και ο κόσμος δεν γνωρίζει.
Με πλησιάζουν και εμένα, τα ρωτάνε πράγματα, ναι, του λέω παιδιά δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτά δεν καλύπτονται. Λέμε ακούσαμε να βγει ένα νόμο σου σκούπα. Δεν είναι ακριβώς το πράγμα έτσι. Θα τον δούμε στην εφαρμογή, μάλλον θα τον δούμε ακριβώς τον νόμο και να ξέρουμε ένα πράγμα. Και να ψηφιστεί ο νόμος, θα ψηφιστεί είναι θέμα ημερών, θα δείτε στην πορεία, θα δούμε πόσες ερμηνευτικές εγκύκλοι θα βγουν. Ακριβώς. Γιατί δυστυχώς οι νόμοι ψηφίζονται, δεν υπάρχουν για μένα θεωρώ πως δεν υπάρχουν τα κατάλληλα επιτελεία. Οι κατάλληλοι νομικοί σύμβουλοι, γιατί εδώ χρειάζονται εξειδικευμένοι νομικοί σύμβουλοι στη θέματα μετανάστευσης. Είναι δεδαλώδες το μεταναστευτικό, δεν είναι καθόλου απλό. Εδώ θα δούμε τον νόμο και θα αρχίσουν σιγά σιγά να βγουν ερμηνευτικές εγκύκλοι. Όπως και γίνει με τον νόμο της τριετίας των 50-78, όπως και γίνουν τους εξαιρετικούς. Και βγαίνανε σοριδών, είχαν φτάσει σε ένα σημείο να βγουν και 7 και 8 διευκρινιστικές εγκύκλοι. Σε ένα τέτοιο σημείο που ακόμα και αποκεντρωμένοι δεν ξέρουν να εφαρμόσουν. Και άλλοι αποκεντρωμένοι, άλλα να εφαρμόσει μία και άλλοι αποκεντρωμένοι άλλα. Να δούμε. Ελπίζουμε το καλύτερο. Για άλλη μια φορά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω όμως με το άμεσο μέλλον να έχουμε την επόμενη κουμπί και εσείς κυρίες και κύριοι που μας παρακολουθείτε από την Αλβάνια TV, όπως όποιος από εσάς επιθυμεί ή θέλει μπορεί να στείλει την ερώτησή του στο email albaniatvgreece@gmail.com ή να μας καλέσει στο τηλέφωνο 690 754 1526 ή στο 699 38 144 85. Και εμείς, όπως είδατε οι ειδικοί, ο Αρχηγός Μανώλης και άλλοι ειδικοί και εγώ επίσης, θα μπορέσουμε τεκμηριωμένα βάσει της νομοθεσίας να σας δώσουμε την καλύτερη δυνατή απάντηση γιατί όχι και την καθοδήγηση για να μπορέσετε να βρείτε λύση.